έπεσαν. Τα καλά νέα είναι ότι θα σου κάνει επίσκεψη η νεράιδα των δοντιών. Η νεράιδα των δοντιών! Ναι, ακριβώς. Κάθε φορά που ένα παιδί χάνει ένα δόντι, εμφανίζεται η νεράιδα των δοντιών και του αφήνει ένα νόμισμα, ενώ αυτό κοιμάται. Wow! Λες να επισκεφτεί και σένα η νεράιδα, Σάρα? Φυσικά! Θα μείνω ξύπνια όλο το βράδυ και θα την περιμένω! Σάρα, αν δεν κοιμηθείς, δεν θα έρθει η νεράιδα. Καληνύχτα, Μπαμπίνας. Μουα! Πώς θα δω την νεράιδα άμα κοιμάμαι? Δεν θα κοιμηθώ! Θα έρθει πολύ αργά η νεράιδα. Δεν κοιμάμαι! Δεν κοιμάμαι! Σάρα, πρόσεξε! Νεράιδα, νεράιδα, πού είσαι? Νομίζω η νεράιδα των δοντιών δεν υπάρχει. Ήρθε η νεράιδα! Όνειρο ήταν! Μποντζόρνο, κορίτσια. Ναι, ήρθε η νεράιδα! Είδα τη νεράιδα των δοντιών, γιαγιά! Είδες, Σάρα, εκεί που δεν το περιμένεις, όλα μπορούν να συμβούν. Ανυπομονώ να μου πέσει κι άλλο δόντι!